Τα φωνήεντα και τα σύμφωνα. Την αλφαβήτα την ξέρεις, σωστά. Αποτελείται από γράμματα. Α, Β, Γ, Δ, τα γράμματα. Αυτά τα γράμματα χωρίζονται σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Τα φωνήεντα και τα σύμφωνα. Ποια είναι τα φωνήεντα? Τα φωνήεντα είναι τα γράμματα που κάνουν περισσότερη φασαρία. Όταν τα λέμε, ανοίγουμε πιο πολύ το στόμα μας. Α, αυτά είναι τα φωνήεντα. Όταν λέμε α, ανοίγουμε το στόμα μας, κάνουμε μεγάλη φωνούλα. Όταν λέμε όταν λέμε ή, όποιο ή κι αν είναι αυτό, ήτα, γιώτα, ύψιλον, ή όταν λέμε ο, είτε είναι το όμικρον είτε είναι το ωμέγα, κάνουμε μια μεγάλη φωνούλα. Αυτά είναι τα φωνήεντα. Το α, το έψιλον, το ήτα, το γιώτα, το όμικρον, το ύψιλον και το ωμέγα. Όλα τα άλλα γράμματα είναι σύμφωνα. Για να πούμε τα σύμφωνα, δεν κάνουμε τόσο μεγάλη φωνή. Λέμε για παράδειγμα β, γ. Δεν ανοίγουμε πολύ το στόμα μας για να πούμε τα σύμφωνα. Τα φωνήεντα είναι 7, ενώ τα σύμφωνα είναι πιο πολλά. Είναι 17. Και προσοχή εδώ, μόνο τα φωνήεντα παίρνουν τόνο. Δεν μπορούμε να βάλουμε τόνο σε ένα σύμφωνο, μόνο τα φωνήεντα παίρνουν τόνο. Πάμε να το δούμε αυτό σε μια μικρή άσκηση. Τι λέει εδώ? Λέει το παπί. Πάμε να βρούμε τα σύμφωνα, θα τα κάνουμε με κόκκινο χρώμα και τα φωνήεντα που θα τα κάνουμε με κίτρινο. Το παπί. Τ. Το πρώτο γράμμα είναι το τ. Είναι σύμφωνο. Τ. Δεν ανοίγουμε πολύ το στόμα. Το δεύτερο γράμμα ποιο είναι? Είναι το όμικρον δίπλα στο ταφ. Το ο. Αυτό είναι ένα φωνήεν. Να το. Το. Η λέξη το έχει ένα σύμφωνο, το τ, και ένα φωνήεν, το ο. Το παπί. Πάμε στη λέξη παπί. Από τι ξεκινάει? Από π. Τι είναι το π? Είναι ένα σύμφωνο. Π. Παπί. Το επόμενο γράμμα είναι το α. Τι είναι το α? Είναι φωνήεν. Α. Παπ. Πάλι πι. Το είδαμε. Είναι σύμφωνο. Και το τελευταίο γράμμα τι είναι? Σύμφωνο ή φωνήεν? Είναι το ι. Ι. Είναι φωνήεν. Και τι παίρνει? Παίρνει τον τόνο. Ο τόνος πηγαίνει μόνο στα φωνήεντα. Θα σε δω στο επόμενο μάθημα.